Καλησπέρα σε όλα τα κορίτσια μου. Θα ξεκινήσουμε σήμερα να δούμε μία από τις πιο ωραίες τσαντούλες γεμάτη στρογγυλάδα και τσαχπινιά. Και η ίδια και η πλέξη της. Είναι το round, αυτό το ωραίο το τσαντάκι της Hadimbrand που έχει τρελάνει κόσμο, παιδιά. Όποια το έχει κρατήσει και έχει πάει κάπου και το έχει φορέσει, την έχουν ερωτήσει από πού το πήρε. Όχι αν το έπλεξε και αν είναι χειροποίητο. Και ο λόγος είναι όλα αυτή η ωραία η τσαχπινιά εδώ. Αν δείτε, πλέκουμε ένα στρογγυλό κομμάτι από αυτή την πλευρά, άλλο ένα στρογγυλό κομμάτι από την άλλη και ενώνεται πανεύκολα. Το θέμα μας είναι να βγάλουμε το στρογγυλό κομμάτι. Φερμουαράκι, ανοίγει και κλείνει με ωραίο φουντάκι. Από εδώ έχει τα ωραία του τα κρικάκια. Μπαίνει η μάντας όπως το έχω βάλει εγώ εδώ. Μπορεί να μπει αλυσίδα, μπορεί να μπει ρυθμιζόμενο χεράκι. Γενικά παίζουμε με αυτό το τσαντάκι. Και εσείς και εγώ θα παίξουμε σήμερα με την κυκλική της πλέξη. Δεν είναι δύσκολο, ωραίο παιχνίδι. Πάμε όμως τώρα να δούμε τα ωραία της τα υλικά. Τα υλικά μας λοιπόν για τη στρογγυλή μας την ωραία την τσαντούλα. Θα χρειαστούμε μία περιμετρική βάση γεμάτη τρυπούλες και φουντάκι και τα μεταλλικά επάνω. Εδώ είναι σε κόκκινο, στο e-shop μας μπορεί να βρείτε πολύ ωραία χρώματα, πολλά και ωραία χρώματα. Ένα χεράκι ρυθμιζόμενο έχουμε βάλει για αυτό το kit και όχι η μάντα, εσείς μπορείτε να επιλέξετε ό,τι θέλετε. Ένα βελονάκι νούμερο 4, ένα νήμα τριπολίνο 300 γραμμαρίων που φτάνει για όλη την τσάντα μας. Ελάτε κορίτσια, λίγη φοδρίτσα, μία βελονίτσα μπετονιά, τα ξέρουμε αυτά και ένα ψαλιδάκι. Αυτά είναι όλα και όλα τα υλικά για να κάνουμε μια τσαντάρα και μια πλέξη που θα τη βλέπουν όλοι και θα ζηλεύουν που έχετε τέτοια τσάντα. Πάμε όμως να δούμε τώρα αναλυτικά το στρογγυλό μας το τσαντάκι. Πριν δούμε όμως την ωραία μας πλέξη τη στρογγυλή, ελάτε να δούμε τι θα κάνουμε πρώτο. Θα πάρουμε λοιπόν την ωραία τη βάση, εδώ έχω εγώ την κόκκινη. Εσείς διαλέξτε ένα από τα πιο ωραία χρώματα που θα δείτε μέσα. Μπλε, καφέ, μπορντό, λαδί, μαύρο, κίτρινο, ροζ, φούξια. Ξέρετε τι χρώματα έχει αυτό? Θέλω να σας δείξω κάτι σε αυτό το τσαντάκι. Πριν ξεκινήσω να σας δείξω τα άριχτα. Εδώ είναι το φερμουάρ. Σημαίνει λοιπόν ότι είναι το πάνω κομμάτι. Το βλέπετε? Εδώ. Αν δείτε σε αυτό το σημείο, έχουμε κάνει κάποιες εγκοπές από εδώ, υπάρχει και από αυτή την πλευρά, για να μπορείτε να μετρήσετε ισομερές πώς θα βάλετε το στρογγυλό σας και πώς θα το ενώσετε. Το ίδιο έχει και από την άλλη πλευρά. Βλέπετε? Είναι ένα μικρό κολπάκι που ήθελα σχεδιαστικά να το φτιάξουμε στην παραγωγή για να μπορείτε να την κάνετε όμορφη και σίγουρα ισομερές όταν έχετε ένα πλεχτό με σχέδιο. Αυτό ήθελα. Δεν θα φάμε πολύ χρόνο με αυτό. Εδώ με το νήμα τριπολίνο που θα πλέξω εγώ θα κάνουμε 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα της κυκλικής βάσης. 2 άριχτα, γύρω-γύρω, από τη μία πλευρά και από την άλλη. Καλό να το έχετε πρώτα έτοιμο αυτό, στερεωμένα τα νήματά σας και μετά να ξεκινήσετε να πλέκετε την τσάντα σας για να έχετε το υπόλοιπο νήμα να πλέξετε χωρίς να κόψετε νήμα. 2 άριχτα λοιπόν εδώ, το έχουμε δει και σε άλλα βίντεο, θα σας το δείξω λίγο ακόμα. Συνεχίζετε λοιπόν περιμετρικά όπως έχω τελειώσει και εγώ εδώ, βλέπετε. Γύρω-γύρω θα κόψετε κάπου το νήμα σας, θα το στερεώσετε όπως έχουμε δει και θα το αφήσετε στην άκρη για να πάμε να πλέξουμε. Να πάρουμε λοιπόν το νήμα μας πια και να ξεκινήσουμε να πλέξουμε το ωραίο μας το κυκλικό και την πλέξη. Εδώ θέλω λοιπόν την προσοχή σας και τα αυτιά σας και τα μάτια σας και τα όλα σας γενικά. Θα ξεκινήσω λοιπόν να σας δείξω το μαγικό κύκλο και πώς ξεκινάμε τα στρογγυλά. Αν δείτε εδώ η πλέξη, μάλλον να σας το δείξω κάπως αλλιώς κορίτσια, στο έτοιμο. Ακούστε, εδώ. Αυτό εδώ θα πλέξουμε. Έχω ξεκινήσει με το μαγικό κύκλο που είναι η Magic Ring, αν βλέπετε βίντεο ξένα ή έχετε διαβάσει βιβλία. Και θα πάμε κυκλικά να ανοίξουμε άριχτο και την πλέξη rib, τη μονή rib, θα το δείτε. Δεν είναι δύσκολο. Κάνουμε ανοίγματα 8 σε κάθε σειρούλα και αυτό φτάνει και γίνεται όπως το βλέπετε. Θα φτιάξουμε περίπου 9 σειρές με το δικό μου χέρι, αλλά σε όλες κάπου εκεί θα βγει, συν μία σειρά άριχτο γύρω-γύρω που πάντα τι κάνουμε. Και δείτε λιγάκι λίγο, δεν είναι ακριβώς κύκλος, κάνει πολύγωνο. Πάμε να το δούμε όμως μαζί. Παίρνω το νήματάκι μου λοιπόν, εδώ το ωραίο το νήμα. Να αδειάσω τον πάγκο μου. Λοιπόν, εδώ είναι το στάδιο του μαγικού κύκλου. Τι θέλω από εσάς? Θα βάλετε εδώ με αυτόν τον τρόπο την κλωστή σας.
θα τη γυρίσετε. Θα το πάτε εδώ. Εγώ θα σας το δείξω πολύ μεγαλύτερο για να μπορείτε να το κάνετε. Θα βάλετε το βελονάκι σας από εδώ, θα πάρετε το νήμα σας και θα κλείσετε πρώτη σειρά. Θα σας το πιάσω από εδώ για να το δείτε καλύτερα. Εδώ. Κάνουμε το πρώτο κλείσιμο. Το βλέπετε? Να το δούμε άλλη μία. Ας το δούμε άλλη μία για να είμαστε σίγουροι δεν θα κάνετε λάθος. Βάζουμε το νήμα μας εδώ. Την άκρη του. Αφήστε λίγο, όπως και εγώ. Εγώ σας αφήνω λίγο παραπάνω. Γυρνάμε το νήμα μία στα 4 δάχτυλα. Κάνουμε αυτό εδώ. Παίρνω το νήμα. Και κάνω ένα κλείσιμο εδώ. Κάνω αυτή τη στιγμή λοιπόν εδώ 8 άριχτα μέσα στο μαγικό κύκλο. 8 φορές λοιπόν 8 άριχτα. Παίρνω. 1. 2. 3. 4. 5. 6, 7, 8. Ελάτε να τα μετρήσουμε μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εντάξει, κορίτσια μου, προσέχτε με τώρα. Έχουμε την ακρούλα. Θα μου την τραβήξετε. Και έχετε φτιάξει το μαγικό κύκλο. Εδώ. Πάμε στο πρώτο θυλάκι εδώ και κλείνουμε τώρα με ένα βουβό την πρώτη αυτή σειρά. Με ένα βουβό. Εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και κάνουμε 2 άριχτα σε κάθε αλυσιδάκι του κύκλου μας. Τελειώσαμε λοιπόν και τη σειρά με τα 2 άριχτα και θέλω να μετρήσετε καλά ότι έχετε σίγουρα 16 θυλάκια. Είχαμε 8, έχουμε προσθέσει από 2, πρέπει να έχουμε 16. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Και αυτή τη σειρά του κύκλου θα κάνουμε κλείσιμο. Είναι και η τελευταία σειρά που κάνουμε κλείσιμο. Βουβό, εδώ, και σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα σας βάλω ένα μάρκερ εδώ, γιατί θέλω να με παρακολουθείτε σωστά και να μην χάσετε το μέτρημα στην πλέξη που θα ξεκινήσουμε. Θα το βάλω, εσείς θα αποφασίσετε, εγώ το βάζω στο τελευταίο του κύκλου. Λοιπόν, ξεκινάμε κάθε φορά με ένα άριχτο. Ένα άριχτο. Και πάμε τώρα. Στο επόμενο θυλάκι κάνουμε ένα
μονό ποδαράκι σχεδόν. Παίρνω νήμα, αλλά που μπαίνουμε. Θα πιάσουμε το νεύρο, εδώ είναι το θυλάκι, θα πιάσουμε αυτό εδώ το νεύρο. Εδώ. Θα βγούμε και θα κλείσουμε στα δύο, όπως ένα μονό ποδαράκι. Πού θα βάλουμε το άνοιγμά μας? Στο θυλάκι που κάναμε το μονό ποδαράκι. Εδώ. Ένα άριχτο. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι και επαναλαμβάνουμε τη ρίπ, την πλέξη μας δηλαδή, το μονό ποδαράκι μέσα στο νεύρο από το θυλάκι. Παίρνω νήμα και πάω εδώ. Δείτε με, όχι εδώ είναι το θυλάκι ολόκληρο, δείτε εδώ είναι το θυλάκι. Εγώ θα πάω και θα πιάσω αυτά τα νεύρα. Παίρνω νήμα λοιπόν. Μπαίνω εδώ. Και κλείνω στα δύο το μονό ποδαράκι. Κάνω άνοιγμα, ένα άριχτο δηλαδή, στο ίδιο θυλάκι που κάναμε τη ρίπ, εδώ πίσω που κρύβεται. Συνεχίζω με ένα άριχτο. Κάνω τη ρίπ μου μέσα στο νεύρο, εδώ. Και εδώ πίσω κάνω ένα άριχτο, ξανά μέσα στο ίδιο θυλάκι, βλέπετε, κανονικά, εδώ. Αυτό είναι και άνοιγμα. Γιατί τα 16 θυλάκια θα γίνουν συν 8, θα γίνουν δηλαδή 24. Ένα άριχτο και άλλη μία ρίπ τώρα. Εδώ, δέχτε με. Ένα άριχτο για άνοιγμα εδώ. Το άνοιγμά μας λοιπόν μπαίνει σε κάθε ρίπ που φτιάχνουμε. Παίρνω νήμα να κάνω το επόμενο ρίπ στο νεύρο. Και πάω εδώ και κάνω ένα άριχτο. Παίρνω νήμα για το επόμενο ρίπ. Καθίστε να το λύσω αυτό γιατί μου έχει πιαστεί εδώ. Να λύσω λίγο από το νήμα μου. Μπαίνω και κάνω ένα άριχτο πίσω στο ίδιο θυλάκι που κάναμε το ρίπ. Συνεχίζω με ένα άριχτο. Ένα ρίπ ακόμα εδώ στο νεύρο από το επόμενο θυλάκι. Ένα μονό ποδαράκι δηλαδή κλεισμένο κανονικά στα δύο, παίρνω και ξανακλίνω. Πίσω ένα άριχτο εδώ. Κάνουμε ένα άριχτο. Δείτε λίγο μέχρι τώρα, μπορεί να μετρήσετε και τα ρίπ σας. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και αν δείτε ο έλικάς μας έχει 8. Μας μένει ένα ακόμα εδώ που έχω βάλει το μάρκερ, βλέπετε. Κάνουμε λοιπόν και το τελευταίο μας ρίπ εδώ. Δεν ξεχνάμε το άριχτο, θα γίνει εδώ πίσω. Λοιπόν, και προσέχετε τώρα τι θα μου κάνετε γιατί έχει τελειώσει ο πρώτος κύκλος και δεν θέλω να μπερδευτείτε.
μου βάλετε εδώ το μάρκερ. Σε κάθε κύκλο θα το κάνετε αυτό, εκτός κι αν είστε έμπειροι. Αφήστε το εκεί που ήταν, αλλά καλό είναι, ειδικά αν δεν ξέρετε κυκλικά, να το αλλάζετε. Σε κάθε κύκλο. Εδώ. Λοιπόν, προσέχετε τώρα τι κάνουμε. Ανάμεσα στα δύο ριμπ έχουμε πια δύο θυλάκια, που σημαίνει θα πάω και θα κάνω δύο άρεχτα για να προχωρήσει ο επόμενος κύκλος. 1, 2. Το επόμενο ριμπ λοιπόν είναι πολύ εύκολο και η επόμενη σειρά θα γίνεται κάθε φορά εκεί που είχαμε το προηγούμενο, που σημαίνει παίρνουμε νήμα και μπαίνουμε στο νεύρο ολόκληρο που είναι κάτω από το ριμπ. Βλέπετε? Παίρνω νήμα και ξανακάνω το μονόποδαράκι μου. Κλείνω. Εδώ. Και πάντα η αύξηση, γιατί και εδώ θα κάνουμε σε αυτή τη σειρά από 8 ακόμα αυξήσεις, είναι στο θυλάκι που είναι το ριμπ. Εκεί. Και έχουμε μπροστά μας δύο άριχτα μέχρι να φτάσουμε στο επόμενο ριμπ. Εδώ. Εδώ είναι το επόμενο μας ριμπ, το θυλάκι του είναι εδώ, παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε από κάτω στο νεύρο του, εδώ, κάνουμε ένα μονοποδαράκι και προσέχετε, κάθε αύξηση είναι στο θυλάκι του ριμπ, εδώ, εδώ πίσω που κρύβεται, εδώ θέλω να μπείτε. Λίγο στην αρχή θα σας δυσκολέψει. Πάμε. Έχουμε δύο άριχτα, ένα ακόμα εδώ, ένα στο επόμενο. Παίρνουμε νήμα γιατί φτάσαμε στο επόμενο ριμπ. Πάμε από κάτω στο νεύρο του. Εδώ. Μπαίνω πάλι εδώ στο θυλάκι που είναι από πίσω, προσέχτε το αυτό, μπορεί να δυσκολεύει λίγο στην αρχή. Εδώ πίσω κρύβεται, βλέπετε. Και κάνουμε ένα άριχτο. Έχουμε δύο άριχτα εδώ ενδιάμεσα. Φτάνουμε στο επόμενο ριμπ, πάλι παίρνουμε νήμα, πάμε από κάτω του, το νεύρο του βλέπετε, το ένα μπαίνει μέσα στο άλλο και η αύξηση γίνεται πάντα στο ίδιο θυλάκι του ριμπ και σε αυτή τη σειρά προσθέτουμε πάλι 8 αυξήσεις. Δύο άριχτα. Παίρνουμε νήμα, επόμενο ριμπ. Να σας ξετυλίξω νήμα. Το κλείνουμε. Πάμε εδώ. Ένα ριμπ επόμενο. Μια αύξηση εδώ πίσω, ένα άριχτο. Και φτάνουμε στο τελευταίο ριμπ της σειράς μας, του κύκλου μας αυτού. Έχουμε κάνει και τα ανοίγματά μας σωστά και ωραία.
Μπαίνουμε εδώ πίσω και κάνουμε το άνοιγμα του τελευταίου rib. Είναι 8 το σύνολο τα ανοίγματα στον κύκλο μας. Λοιπόν, βγάζουμε το μάρκερ μας, πηγαίνετε τώρα στην καινούρια σειρά, θα σας διευκολύνει για να μην μπερδεύεστε, ειδικά αν είστε αρχάρια. Και προσέχτε με τώρα. Έχουμε 3 θυλάκια ενδιάμεσα, λόγω των ανοιγμάτων που κάναμε πριν. Βλέπετε, 1, 2, 3. Που σημαίνει, θα κάνουμε 3 άριχτα και πάλι rib, που πάλι σημαίνει θα προσθέσουμε 8 αυξήσεις. Και στις 9 σειρές rib προσθέτουμε από 8 αυξήσεις κάθε φορά για να βγει ο κύκλος μας. Ας το δούμε λοιπόν και στην επόμενη σειρά λίγο. 1 άριχτο. 1 άριχτο, 3 άριχτα έχουμε τώρα. Αν βάλαμε σωστά τις αυξήσεις μας σε κάθε rib και μία αύξηση στο ίδιο θυλάκι, θα σας βγει ακριβώς και ο κύκλος. Εδώ ήρθε η ώρα του rib, που πάμε πάλι κάτω από τον εύρο του, πιάνουμε και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Κάνουμε πάλι την αύξησή μας για να μεγαλώσει ο κύκλο μας εδώ στο θυλάκι από πίσω του rib. Αυτή είναι η αύξησή σας, κορίτσια. Πάμε και κάνουμε τώρα 3 άριχτα, πάλι μέχρι το επόμενο rib. Και θα δείτε πόσο ωραίο θα γίνει. Φτάσαμε στο επόμενο rib, παίρνουμε νήμα. Μπαίνουμε κάτω από όλο το rib, τον εύρο του εδώ. Και κλείνουμε στα 2 όπως ένα μονό ποδαράκι. Αύξηση πάλι εδώ πίσω, στο θυλάκι του rib. 3 άριχτα στη σειρά μέχρι το επόμενο rib σε αυτό τον κύκλο. Τρία άριχτα πάλι. Κάνουμε rib, παίρνουμε νήμα. Πάμε κάτω από το rib μας εδώ. Παίρνω νήμα πάλι, βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Δεν ξεχνάω την αύξησή μου εδώ, στο πίσω, στο θυλάκι του rib. Προσέχτε με, εδώ κρύβεται, βλέπετε. Γι' αυτό με βλέπετε και το κάνω αργά και σαν να δυσκολεύομαι να σας το πάρω, να το βάλω στο βελονάκι, για να το δείτε. Εδώ. 3 άριχτα λοιπόν ακόμα, μέχρι το επόμενο rib, σε αυτό τον κύκλο. Και έχουμε 3 άριχτα ακόμα μέχρι να φτάσουμε στο rib, το τελευταίο που είναι το μάρκερ μας.
3 άριχτα και έχουμε το τελευταίο μας rib. Πάμε να το δούμε σε αυτή τη σειρά πάντα. Μπαίνουμε κάτω, παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε από κάτω. Κάνουμε το τελευταίο άνοιγμα, προσέχτε να τα κάνετε γιατί αλλιώς δεν θα σας βγαίνουν οι μετρήσεις. Θέλει καλό μέτρημα εδώ, κορίτσια. Παίρνουμε το μάρκερ μας και πάμε να σας εξηγήσω τώρα τι κάνουμε μέχρι την ένατη σειρά για να το καταλάβετε. Εδώ τελείωσε λοιπόν και η τρίτη σειρά. Θέλω να μην ξεχνάτε να βάζετε τα ανοίγματα που είναι 8 για κάθε σειρά και θα δείτε πόσο ωραίο θα βγει αυτός ο έλικας, ας το πούμε, αυτό το αστέρι. Πάμε να σας το δείξω λίγο στο έτοιμο για να καταλάβετε τι εννοώ. Αν μετράτε θέλει μέτρημα. Οκ, εννοείται. Θα τα αφήσω και αυτό εδώ να το βλέπουμε. Προσέχτε με, ξεκινήσαμε με 8, γίνανε 16, προσθέσαμε άλλα 8 και γίνανε 24, μετά προσθέσαμε άλλα 8 και γίνανε 32. Ποια είναι η διαφορά μας ανάμεσα στα rib? Στην αρχή είχαμε ένα θυλάκι κενό, μετά έχουμε 2 θυλάκια κενό, 3 θυλάκια όπως η σειρά που φτιάξαμε τώρα και τώρα έχουμε πάει στη σειρά που έχει 4 θυλάκια. Και θα συνεχίσουμε έτσι ούτω καθεξής, μέχρι 9 σειρές ή αλλιώς 17-18 εκατοστά. Δεν είναι δύσκολο, θέλω να το ξεκινήσετε και να το κάνετε, είναι και πολύ στα κάτω, βλέπετε. Τελειώνουμε πάντα όπως όλα τα πλεχτά μας με μία σειρά άριχτο γύρω-γύρω. Κάνουμε το ίδιο 2 φορές, θέλουμε 2 τέτοια ωραία κυκλικά κομμάτια που να τα πλέξετε αν μπορείτε την ίδια μέρα, το ίδιο απογευματάκι για να μην έχουν διαφορά. Γιατί καμιά φορά βγαίνει ένας κύκλος λίγο μεγαλύτερος από τον άλλον. Θέλετε να δούμε τώρα το επόμενο στάδιο στην τσάντα μας? Πάμε να το δούμε. Σας φάνηκε δύσκολο? Έλα, δεν είναι δύσκολο. Ένα τσάκ είναι 2 ίδια κομμάτια και τσάκ τσάκ το τσαντάκι θα είναι έτοιμο. Δεν έχει πολλά ραπτικά μετά. Έλα, λίγο πλέξιμο ήτανε. Ξέρετε τι θέλω να σας δείξω σε αυτή την τσάντα? Πώς θα φτιάξετε τη φοδρίτσα, γιατί σε αυτά τα 2 κομματάκια είναι καλό να στακαριστούν. Φυσικά είναι στακάτη πλέξη, είναι πολύ στα κάτω και το τριπολίνο, κορίτσια. Είναι ένα νήμα που δεν το λες μαλακό. Είναι, έχει λίγο το τσαγανό του, ρε παιδί μου. Πρέπει να το χουφτώσεις που λέμε με το βελονάκι. Ξέρετε εσείς τι εννοώ. Λοιπόν, αυτή είναι η καλή μας. Θα το γυρίσω ανάποδα, εδώ. Θα το αφήσω λίγο στην άκρη να σας δείξω κάτι. Έχω κόψει ένα κομμάτι φόδρα στρογγυλό. Λίγο μεγαλύτερο. Το βλέπετε? Εδώ. Μεγαλύτερο. Επίτηδες. Έχω κόψει και αυτοκόλλητο σάλπα. Το βλέπετε? Στρογγυλό πάλι. Όσο είναι το πλεκτό μου. Εδώ. Λίγο μικρότερο. Αυτό είναι το κολπάκι με την αυτοκόλλητη σάλπα. Πώς ξεκολλάει για να κολλήσει φόδρα, γιατί πολλές μου προτιμάτε τον πλαστικό καμβά. Λοιπόν, δείτε, έχω κόψει στρογγυλό το κομμάτι, το βγάζω γρήγορα, κολλάω τη φόδρα μου εδώ, ωραία. Δείτε τι ωραίο σκληρητικό είναι αυτό, που είναι πάρα πολύ έξυπνο, παιδιά. Και μόνο στη Χάτιμπραν υπάρχει, γιατί το φτιάχνουμε ειδικά για μας. Αυτοκόλλητα. Βάζουμε, πηγαίνει ειδικά σε εργαστήριο για να μπει κόλλα. Το έχουμε σκεφτεί για την τσάντα μας. Κοιτάξτε που βοηθάει τώρα. Κολλάει αυτό. Το γυρνάμε. Κολλάει εδώ επάνω στο πλεχτό. Εδώ λίγο, ίσα ίσα, για να μπορέσουμε να ράψουμε. Αυτή είναι η δουλειά του, όχι για να κολλήσει τελείως. Πάτε λοιπόν εδώ μετά με τη βελονίτσα. Δεν χρειάζεται να σας τα δείξω όλα. Κοιτάξτε λίγο. Πας εδώ στην άκρη με τη βελονίτσα και ράβεις πιάνοντας το ύφασμα και το πλεχτό. Εδώ. Βλέπετε? Το σκληρητικό θα είναι μέσα. Γύρω-γύρω. Και γίνεται μία ομορφιά. Μα μία ομορφιά. Ένα πράγμα σταθερό και ωραίο. Πάμε όμως τώρα να δούμε το ένομα της τσάντας, χωρίς να σας βάλω το αυτό. Δεν θέλω να ράψω σε αυτό το βίντεο, γιατί ήδη έχει γίνει μεγάλο από ό,τι έχω καταλάβει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα μυστικά μας κολπάκια που έχουμε πει. Εδώ είναι το σημαδάκι, το βλέπετε? Σε αυτό εδώ λοιπόν το σημείο είναι το πάνω μου σημαδάκι. Έχει εδώ, έχει και από την άλλη πλευρά. Θα μου βάλετε μάρκερ στα 4 σημεία σαν σταυρός. Ένα εδώ, δείτε και από εδώ να είναι ίσιο, εδώ. Έτσι για να διευκολυνθείτε λίγο στο ένομα. Ειδικά αν έχετε σχέδιο, καλό να βγουν και οι δύο πλευρές ίδια οι έλικες. Μην είναι λίγο έτσι το ένα και λίγο αλλιώς το άλλο. Μην το δω κιόλας, ναι. Λοιπόν, το επόμενο θα είναι εδώ που είναι το ένομά του, στο δέρμα. Θα μετράτε κιόλας τα θυλάκια άμα θέλετε.
Καθίστε μη χάσω, εδώ είναι, συγγνώμη. Εδώ. Το αλλάζω αυτό λίγο γιατί το έχω βάλει λάθος. Εδώ. Να πήγα πιο μέσα κι εγώ. Λοιπόν, έχουμε βελόνα μπετονιά, τη μαγική βελόνα για τις πλεχτές μας τσάντες. Πίσω έχει την μπετονίτσα, αυτό εννοώ. Βάζουμε το νήμα που πλέκαμε πριν. Βάζουμε ωραία στρογγυλά εδώ αυτό. Κοιτάτε πώς το θέλετε τον έλικα σας. Εμένα μου αρέσει έτσι, να είναι εδώ πάνω αυτό, όχι ένας έλικας. Το πιάνω με το μάρκερ μου. Καθίστε να το ξανανοίξω. Θέλω λοιπόν να έχω ενδιάμεσα 10 λογικά. 2, 4, 6, 8, 10. Θα πάω στο πέμπτο. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ. Εδώ. Άρα το ίδιο θα μου γίνει ισομερές και στα υπόλοιπα. Θα πάω στο πέμπτο θυλάκι. Ο έλικας θα είναι ανάμεσα λοιπόν σε δύο έλικες, σε δύο αστεράκια. Δεν ξέρω πώς θέλετε να το ονομάσουμε αυτά τα ωραία που φλέξαμε πριν από λίγο εσείς και εγώ μαζί. Πώς θέλετε να το πούμε, αστεράκι, έλικα. Η πλέξη λέγεται rib πάντως, rib stitch. Η μονή κιόλας, γιατί νομίζω υπάρχουν και διπλές, μπορεί να κάνεις και με διπλό ποδαράκι. Ένα σωρό πράγματα μπορούμε να κάνουμε ένα βελονάκι, κορίτσια. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε εδώ. Στερεώστε το καλά. Θυμηθείτε ότι με τον ίδιο τρόπο κάνετε και το κάτω ωραίο κομμάτι. Και ξεκινήστε με το γνωστό τρόπο που ξέρετε. Εγώ θα σας το κάνω απ' έξω για να μπορέσετε να το δείτε. Θα αφήσω λίγο νήμα εδώ για την από εδώ πλευρά, γιατί μου αρέσει αυτός ο τρόπος. Και θα μπούμε εδώ. Να σας το γυρίσω λίγο μήπως το βλέπετε καλύτερα. Θα ξαναμπούμε εδώ. Θα πάω από εδώ. Έχουμε δείξει δύο τρόπους. Διαλέξτε αυτό που σας αρέσει εσάς καλύτερα. Εδώ. Το μέσα θυλάκι με το μέσα θυλάκι. Προσέχτε το και αυτό. Εκεί. Δεν έχουν μείνει πολλά βήματα, κορίτσια, γιατί αυτό το έχει επάνω. Έχει το φερμουάρ. Το κλείσιμό του λοιπόν. Είναι στα κάτω. Έχει το φουντάκι του ήδη επάνω. Είναι το χεράκι. Τα μεταλλικά είναι επάνω, δεν τα βάζετε εσείς. Άρα δεν μένει ούτε κούμπομα, δεν μένει τίποτα. Απλά να κρεμάσετε το χεράκι. Και είναι έτοιμο. Όλο το θέμα είναι να μου κάνετε μια ωραία εντυπωσιακή πλέξη που είναι μικρό, ωραίο και στρογγυλό. Οι διαστάσεις του λοιπόν είπαμε ότι είναι 19 διάμετρο, έτσι, κάπου εκεί βγαίνει. Και είναι πολύ ωραίο χιαστή και με ημάντα μου αρέσει πολύ αυτό το τσαντάκι. Να σας πω την αλήθεια, εγώ το κρατάω με έναν ημάντα. Έχω φτιάξει, για το καλοκαίρι είχα φτιάξει ένα κίτρινο πάρα πολύ ωραίο. Που πέρασα σχεδόν ένα καλοκαίρι κρατώντας ένα κίτρινο ωραίο τσαντάκι. Με ό,τι φόρεμα είχα, καλοκαιρινό. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, εδώ, συνεχίζουμε γύρω-γύρω όλο μας το τσαντάκι. Στερεώνουμε τα νήματά μας μέσα, ωραία μετά, και κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ελάτε να το δούμε όμως λίγο στο έτοιμο, γιατί θέλω να δείτε κάποιες μικρές λεπτομέρειες. Λοιπόν, εδώ είμαστε, στο μπλε που έχουμε έτοιμο για σας, να το δείτε, να το ευχαριστηθούμε ρε παιδί μου, σε δύο χρώματα, έτσι να γεμίσει ο χώρος με χρώμα εδώ μέσα. Έπρεπε να σας είχα φέρει και το φούξι, αλλά το φοβήθηκα λίγο να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, βλέπετε, εδώ μην ξεχνάτε ότι είναι λίγο πιο κλειστός ο κύκλος και ο λόγος είναι εγώ ήθελα να τον αφήσω ανοιχτό στην αρχή για να μπορώ να σας δείξω την πλέξη. Αν το σφίγγα πολύ δεν θα μπορούσα να το δείτε αναλυτικά. Σφίγγεται πιο καλά το μαγικό κύκλο. Αυτό είναι. Να το. Τα ενώματά του, τα άριχτά του, το φουντάκι του, το κρατάς από εδώ. Παιδιά, είναι μια τρέλα. Ανοίγεις, το φοράς χιαστή. Δεν ξέρω μου πάει τώρα με τα ρούχα που φοράω. Δεν νομίζω και πολύ. Να το. Δεν πάει μου λένε τα παιδιά, άρα δεν το φοράω. Αυτό λοιπόν ήταν το στρογγυλό τσαντάκι της Hadbrand. Αυτό είναι η πλέξη που είδαμε κυκλική, είδαμε και το μαγικό κύκλο. Θέλω να το κάνετε ό,τι πιο ομορφιά γίνεται αυτό το τσαντάκι, τα πιο ωραία, και να σας βλέπουν όλοι και να λένε τι τσαντάρα είναι αυτή. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα Λιβανού, εδώ είναι το κανάλι της Hadbrand, όλα για τη χειροποίητη τσάντα. Κάθε εβδομάδα θα είμαστε συνεπείς, ανεβάζουμε ένα ωραίο βίντεο για σας από ένα από όλα μας τα μοντέλα με πολύ
πολλά tips, με πολλά μικρά μυστικά, με αυτά τα γυναικεία, τα ωραία, τα χρώματα που μας αρέσουν και εσάς και εμένα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Θα χαρώ πάρα πολύ να μιλήσουμε σε μήνυμα, να μου στείλετε φωτογραφίες από τις τσάντες σας και να σας πω κάτι. Είμαι εδώ για ό,τι χρειαστείτε. Φιλιά πολλά και μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας!